Και γεια σας παιδιά, είμαι ο Άγγελος Spiderman Pro 42 και σήμερα θα παίξουμε μαθηματικά. 9 συν 9. Κάνει 18. Ναι, 18 πάλι κάνει. Αυτό ευκολία. Πώς όλοι το ξέρουν 7. Ξανά 7. 5. Ευκολίες είναι. 8 συν 9. 16. Άι παιδιά, δεν πειράζει. Αυτό εύκολο. Κάνει 16. Τέλος. Κάτσε αυτό σήμερα. Θέλω να θέματα. Εγώ τώρα θα λίγο δύσκολο θα διαλέξω παιχνίδι. Πάμε. Είναι 100. Παιδιά. Μάθετε. Είναι αυτό μόνο. Παιδιά, κατάλαβε κάποιον. 10. Όχι. Αυτό πρέπει στο μείον 70. 100. Yes, 113 ήταν. Έλα μου γονίκα. Αυτό, ναι. Έτσι. Ναι, παιδιά. 0. Με τελεία κάτω. Τέλεια. Είναι 300. Δέκα. Όχι. Λάθος. Κατάλαβα. Yes. 316. Τώρα. Είναι 900. 10. Ναι. Τώρα πρέπει καλά να το κάνω. Αυτό πρέπει καλά να το σκεφτώ. Δύσκολο. 926. 29. Πόσο κάνω? Δεν μπορώ να καταλάβω πόσο. Θα γράψω τα comments. Εντάξει. Είναι... Εγώ τυχαία θα το κάνω. Είναι 6, 10 και 9. Γεια σας παιδιά, ναι. Το ήξερα. Ναι. Τώρα εδώ. Μπαίνει. Μπαίνει το
120. Α, ναι. 0,20. Yes. Τελείω. 5, 100. Yes. Τώρα. Μείον 63. Ναι. Πώς να είναι. Αυτό είναι το πιο δύσκολο που με ανησυχεί. Πώς θα είναι. Α, κατάλαβα πόσο είναι. Το μέτρησα στο μυαλό, κάνει 3, 3, 4. Α, ναι, παιδιά. Αχ, 4, 3. Πόσο είμαι τέτοια. Αυτό ευκολιά. 210. Σε ένα μωρό το ξέρω. $268. 500. Ένα λάθος. Από τα 9. Σωστά. Επόμενο. Παιδιά, εγώ λέω να πάμε στα πιο δύσκολα. Σε αυτά. Ναι, τέλεια, παιδιά. Το μάτωψα. Εδώ. Ναι. Τέλεια, παιδιά. Ναι. Τέλεια. Το μαντέψαμε και αυτό. Εντάξει. Τέλεια. Τέλεια. Εύκολα για μένα είναι αυτά. Είναι στα μικρά όχι. Να πούμε σαν αυτά. Εντάξει, να πω το εύκολο. Με την βάση. Εδώ. Μήπως είναι τέλεια. Παιδιά, να μην μάθετε προφέσορ στα μαθηματικά. Πάρα πολύ καλός μου.
Εύκολο το. 0 λάθη, επόμενο. Εύκολα είναι. Next. Τέλεια. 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 Εδώ. Αχ, τι κάνει, α ναι. Εντάξει, δεν πειράζει. Εδώ. Ναι. Ναι, παιδιά, φίξτε. Ναι, αυτό. Yes. Yes. Παιδιά, τώρα καλύτερα λέω να πάμε στα δυσκολότερα. Να πούμε εδώ. Σίγουρα. Όχι, παιδιά. Αυτό ευκολιά είναι. Ναι, αυτό. Ήτανε. Ναι, δεν πειράζει. Τέσσερα μου, το ήξερα. Έξι. Άιντε. 11. Yes. 2. 17. Το εύκολο είναι. 8. Αυτό πάρα πολύ καλά, παιδιά, να ξέρετε, το ξέρω. Δεν το ξέρω. Το 3 ήταν. Γιατί αυτό δεν το μάθα ακόμα. Μειον 1. Τα ξέρω, τα ξέρω. Το 10, το τελευταίο. Δεν πρέπει να κάνουμε λάθος. 6 μείον 3. Μείον 9. Το ήξερα. Το ήξερα. Δύο λάθη. Πόμ. Πότε ήταν. 2. Δεν πειράζει. Μείον 2. Μείον 6. Ένα ήταν. Για ήθελα να το... Εντάξει. Πάμε σε άλλο. Σε δύσκολα. Τάξεις. Να, αυτά.
Αχ. Τι να προσβάλλω, αριθμό. Δεν έχω ιδέες. Εντάξει. Αυτό θέλω να το κάνω. Μόνο για σας πω. Μήπως είναι τέτοιος αριθμός. Και τώρα μπαίνει. Πάμε σε άλλα, αυτά είναι από την αλήθεια δύσκολα. Τώρα όντως δύσκολα. Θέματα, αυτά, τι είναι, 2 παίχτες. Έξι είναι στα 2. Δεν έχω παίχτη, όμως εντάξει. Για πλάκα. Και πάρα πολύ εύκολο. Ο άλλος δεν προλαβαίνει να δει τι πρέπει να κάνει. Άμα είναι. 2. 2. 3. 7. Ο άλλος ούτε 1. Και εγώ σωστά. Αυτός 0, σωστά. Ίσως. Το τι είναι, δεν κατάλαβα. Δεν το έμαθα. Δεν θα κάνεις, δεν κατάλαβα. Μήπως... Τέλεια. Yes. Εύκολο, εύκολο. Και εύκολο. Γαλίτσα πως ονομάζουμε. Α, ναι. Είναι 2. Πώς, δεν είναι 2. Τέλεια. Το ένα παιδί. Ναι. Βελικό. Αϊ. Ούψ. Μείον. Κάνει 1. Τέλεια. Αυτό εύκολο. Αυτό μπαίνει εδώ. Τώρα μπαίνει εδώ. Τώρα. Αυτό εδώ. Μαζί, γαλίτσα, πώς λέμε. Το μαζί. Το μαζί. Το μαζί. Το μαζί. Αυτό μαζί. Το μαζί. Τέλεια, παιδιά. Το μπαίνουμε το 7. Το μαζί. Μαζί.
αυτό. Τέλεια. Και εσείς άμα μάθετε παιδιά και εσείς κάνετε τέτοια. Στο τέλος του βίντεο θα σας δείξω πώς να κάνετε και εσείς να ξέρετε μαθηματικά. Ωραίες άσκησεις να ξέρετε τι έχει εδώ. Αυτό είναι το πιο καλύτερο που παίζουμε. Γιατί να μαθαίνεις και παιχνίδι. Είναι ωραίο πάντως. Και διασκεδαστικό και μαθαίνεις τους αριθμούς. Εύκολα. Και αυτό το τελευταίο. Όμως για να μην κάνω το βίντεο θα το δείξω τώρα όπως λέγεται και μετά θα παίξουμε Bed Wars ή κάτι άλλο. Θα δούμε. Ή θα σας δείξω το βίντεο ή θα παίξουμε ένα match Bed Wars και μετά. Καλύτερα ένα match Bed Wars και μετά θα συνεχίσουμε. Αυτό λέω. Τώρα θα τα κάνω όλα. Γρήγορα. Για να πούμε Bed Wars. Πάμε. Τα σβήνουμε όλα. Μπαίνουμε Bed Wars. Τώρα, λέγεται μαθηματικά παιχνίδι. Περιμένετε παιδιά να σας δείξω. Μπορεί να γράφει. Κοιτάξτε πρώτα την εικόνα. Είναι το πρώτο. Να τώρα μπήκα. Μαθηματικά παιχνίδι για νήπια. Για νήπια είναι, όμως και για μεγάλους. Για να έχεις τάξη. Γιατί και δύσκολα και έχει. Πάντως την εικόνα δέστε πάντως. Γιατί για νήπια δεν βλέπω. Να είναι γιατί έχει πι, επί, μείον, συν. Αυτά δεν τα μάθανε τα νήπια. Εντάξει, τώρα μπαίνουμε Bed Wars. Είναι το δεύτερο παιχνίδι. Κανονικά λέγεται Blockman Go. Όμως εγώ το ονομάζω Bed Wars γιατί Bed Wars είναι σαν ένας πόλεμος κρεβατιών. Δεν ξέρω αν ονομάζεται έτσι, όμως εγώ λέω ότι είναι πόλεμος κρεβατιών. Εσείς γράψτε τα comments. Πώς είναι. Πόλεμος κρεβατιών. Θα διαβάσω. Τέτοια. Αρχίζουμε. Όπως πάντα πάνω από τα κεφάλια του σήμερα, για κάτι λόγο. Και ευτυχώς που έχω αυτό το ξύλο. Γιατί με βοηθάει γρήγορα να κάνω. Τώρα είμαστε κόκκινοι. Γρήγορα πάω να σκεπάσω το κρεβάτι μας. Μας έφτασαν τα 8 μπλοκ να σκεπάσουμε. Όμως αυτό πιο καλύτερο μπλοκ είναι. Είναι πιο καλύτερα. Εγώ παιδιά ξέρετε τώρα δεν θα πάω να πολεμήσω. Κάνω άλλο πράγμα. Θα κάνω ολόκληρο ξενοδοχείο
με αυτά εδώ. Πάντως θα δείτε πώς θα είναι. Και παιδιά, μέχρι που περιμένα και έφτιαξα ολόκληρο τέτοιο. Να τους πάρα πολύ έκανε ώρα. Να γίνει αυτό. Και από τα πλάγια έκανα, για να μην μπει κανένας, ήρθε και ένας πράσινος. Όμως εγώ με αυτό το ξυλάκι που βεράει τον σκότωσα, όχι τον έριξα κάτω. Ευτυχώς κάτι που ήταν πάρα πολύ χάλιος. Δεν ήταν τόσο καλός. Παίρνουμε μπλοκ και ξανά κάνουμε. Αρχίζουμε ξανά να κάνουμε όλο αυτό. Εδώ έβαλα ένα να κάθεται για να προσέχει το κρεβάτι μας. Όμως ντάμπα δεν φοράει κάτι για να προστατευτεί, γιατί άμα μπει κάποιος κρυφά και αυτός ούτε στολή δεν έχει για να προστατευτεί. Πάρα πολύ τουντούκ είναι. Ποιος είναι? Πόρε, μας πάνε ήδη κάποιος και δεν θέλω κι να ξέρω ποιος. Όμως δεν θα μας πάσουν. Εγώ σίγουρος είμαι. Γιατί έχω σίγουρα το 100 έκανα όλα. Τώρα εδώ παίζω να μην σκοτώνω κρεβάτια. Παίζω απλώς γιατί με αρέσει, δεν θέλω. Γράφτηκα να πολεμάω, όμως εγώ έφερα. Αν με χακάνουν δεν ξέρω. Γιατί εγώ θέλω μια φορά να προστατέψω το κρεβάτι μας. Γιατί όλη μέρα του κάνουν χάλια. Βάζουν, να πούμε είναι το κρεβάτι ένα μπλοκ από εδώ, δύο μπλοκ από εδώ, 3 από εδώ και από εδώ και από εδώ. Τέλος, αυτό τι είναι? Και από εδώ. Αυτό τι είναι? Μπορούν από τις άκρες να κάνουν. Πάρα πολύ χαζί είναι. Εγώ κοιτάξτε τι έκανα. Αυτό σημαίνει παιδιά να προστατεύετε το κρεβάτι. Σαν να είναι κάτι που να το αγαπάτε πάρα πολύ και να το προστατεύετε. Σαν ο σκύλος, με αγαπάει πάρα πολύ και με προστατεύει. Και παιδιά, γράψτε κι άλλο στα σχόλια, comments, άμα έχετε σκύλι ή γάτα. Εγώ πάντως έχω σκύλι. Πράσινοι ήρθανε. Τέλος, στους πράσινους τέλος. Δεν έχουν άλλους ζωή να ζήσουν. Έλα εδώ, κολοπράσινε. Δεν γίνεται, παιδιά, δεν γίνεται να ξέρετε εδώ να σπάσει το γυαλί. Μόνο γίνεται να φύγετε. Πόλε, τέλος. Τώρα πάρα πολύ το προστάτεψα το κρεβάτι. Ήρθε η ώρα μου επίθεση. Καταλάβατε τι όνομα. Τέλος. Επίθεση. Επίθεση, ξέρετε τι σημαίνει, παιδιά? Να πάω και να στο σπάσω τώρα αμέσως στο κρεβάτι, γιατί με ζάλισαν. Και άμα αυτοί μας σπάσουν, φοβούνε τι θα πάθουν. Κάτι κακό που τώρα θα γίνει. Τώρα θα πάω και θα τους σπάσω το κρεβάτι. Φύγει κάτω. Τώρα παιδιά, θα πάω κρυφά, γρήγορα. Πάντως γρήγορα πρέπει να το κάνω. Όχι, για μόνο δεν πρέπει να με βλέπουν. Δεν πρέπει καθόλου να με βλέπουν και εγώ φτιάχνω εδώ. Και άμα δουν θα καταλάβουν ότι είμαι πάνω. Όπα, στους πράσινους ήδη πολεμάνε.
Ευτυχώς κιόλας. Τι γίνεται? Τώρα τι γίνεται? Πάμε από πάνω. Ποιος ήταν? Μου πεις ξανά ο αυτός. Ναι, αυτός είναι. Εγώ λέγω τίποτα δεν πήρα. Αυτό ήταν δυνατό. Εντάξει, δεν πειράζει. Τώρα από το Κέντορφ θα πάω. Γιατί βλέπω από εκεί δεν γίνεται να πας. Στο Κέντορφ δεν έχει κανέναν. Σχεδόν δεν έχει. Πολύ πρέπει να σε αυτούς. Α, τους κίτρινους ήδη Μόνο και μόνο τώρα πρέπει να κάνω τη σημαντική μου δουλειά. Να πάω να κάνω να σκοτώσω τους πράσινους. Αυτή είναι η σημαντική μου τώρα δουλειά. Τώρα βλέπω πάνε. Δεν με είδε. Τώρα μπαίνω εδώ. Άντε, γεια. Τώρα ποιος είναι ο μάγας? Πέστε μου παιδιά, ποιος είναι ο μάγας που σπάει όλη μέρα τα κρεβάτια? Τώρα θα δουν αυτοί τι θα πάθουν. Κακό θα πάθουν. Τώρα θα γίνει. Έλα εδώ, PvP. Μένω διένα, πάμε. Πού πάει ο Φουλιτσιά? Μήπως έτσι να σε κάνω? Σ' αρέσει έτσι να σε κάνω? Θα πρέπει Άντζελος που 26. Νομίζω τώρα έπρεπε να αλλάξει το όνομα γιατί είναι προς το 2. Spiderman προς το 2. Τώρα θα το δείξουμε ποιος είναι πιο καλύτερος. Τώρα έμεινε μόνο τους κίτρινους. Μόνο 2 πράσινους. Πού να κρυφτήκαν αυτοί? Στην κίτρινη. Στην πράσινη μπορεί. Έχω μια ιδέα παιδιά. Άμα δεν είναι εκεί, θα πάω σοκ. Γιατί και στο άλλο βίντεο, θυμάμαι στο παλιό βίντεο, τους ψάχναμε 13 ώρες. Θα κάνω ένα μαγικό. Θα δω άμα είναι. Θα δω παιδιά άμα είναι. Άμα δεν είναι εκεί, θα ψάξω όλες τις μπάζες και όλα παντού. Ξέρετε τι θα κάνω? Δεύτερον, κάνω το τέτοιο. Ναι, έτσι. Τέλος, τώρα θα εξαφανιστεί κάπου. Ένας πράσινος σκότωσε το δικό μας. Τέλεια. Βρήκε ο δικό μας που είναι. Τώρα θα πάω να τους βρω. Νοσότος που είναι τώρα? Στην μπάζα του. Τώρα θα δω. Εμείς ελπίζουμε να μην έχει για να με μπόμπα. Ελπίδα. Δεν βλέπω κανένα ακόμα. Αν μπορεί τον να έρθει. Μπορεί να μείνει εδώ, να μας από κάπου τώρα μπορεί να με ρίξει. Ό,τι να είναι κιόλας μπορεί να γίνει. Να σε έχω για μάτι. Είμαι έξυπνος. Άμα με ρίξει,
Εγώ τέλος. Θα κρυφτώ καλύτερα. Έναν σκότωσαν. Εντάξει, μαζί μου. Με τη ομάδα πράγματος θα πάω και να τους σκοτώσω. Να τους πάρω, όπως λέμε, εκδίκηση. Και άμα κάποιος με νίκησε, yes, νικήσαμε. Τέλεια, yes. Και τώρα, παιδιά, όπως σας έλεγα στο άλλο βίντεο, ξέρετε τι να κάνετε. Όταν μπαίνετε σε αυτήν την κάρτα, άμα και θέλετε να παίξετε Bed Wars, έρχεστε εδώ. Πρώτον, άμα θέλετε να είστε έτσι, κάνετε έτσι, εγώ με άρεσε έτσι. Και μπαίνετε Rant Mode. Και εδώ πατάτε Start Game. Και εγώ σας πάει Blockman, Go. Δηλαδή σημαίνει σε όλα γράφει έτσι, είναι όμως το άφησα να σας βγάλει στο Bed Wars. Ναι, στο πάντα γίνεται, στο Bed Wars σας βγάλει. Τώρα θυμάστε, παιδιά, που στο άλλο βίντεο έκανα πιο πολύ καλύτερο στόχο. Μα δεν ξέρω τώρα άμα είναι ακόμα εδώ ο στόχος ή έφυγε. Τώρα θα δω. Παιδιά, είδα, πάντως δεν έμεινε. Όχι, ακόμα, παιδιά, δεν είδα. Δηλαδή ακόμα δεν μπήκαμε στην κάρτα. Εδώ τώρα, όπως βλέπετε, πατάω, gained no starting. Σημαίνει δεν αρχίσαμε ακόμα. Και όταν αρχίσουμε μπορούμε να χρησιμοποιούμε πράγματα, να μπαίνουμε, να παίρνουμε. Βέβαια δεν γίνεται να παίρνεις χωρίς τα τέτοια. Να, τώρα. Όπως βλέπω μπορεί είμαστε. Τώρα. Όχι, παιδιά, δεν έμεινα. Όμως θα ξέρετε τι θα κάνω. Με την πρώτη θα πάω στους πράσινους. Να τους σπάσουμε το πρώτο κρεβάτι. Μόλις αυτοί γεννήθηκαν, δεν κάνουν τίποτα το κρεβάτι τους. Δεν γίνεται. Ναι, αφού ξέχασα. Δεν γίνεται με την πρώτη να κάνουνε. Δεν γίνεται με την πρώτη να σπάσουμε το κρεβάτι. Ναι. Πρέπει πρώτα να το παιχνίδι είναι πιο σκέφτεται, πιο πολλά σκέφτεται από μένα. Πρέπει πρώτα, το παιχνίδι έτσι είναι. Πρώτα πρέπει όλοι να κάνουν το κρεβάτι τους. Όχι, εμείς μπορούμε και να μην το κάνουμε. Οι άλλοι πρώτα πρέπει να κάνουν το κρεβάτι τους. Πάμε τώρα στους κίτρινους να κάνουμε εκδίκηση. Ένα, μπόμπα, πένα. Δεν πειράζει. Ο μπλε. Ο μπλε ζει ο μπλε. Ο μπλε ζει και όλους τους τυραννάει. Τους σπάσαμε. Μπλε είναι. Καλός είναι. Τώρα τι κίτρινη σπάσαμε, ναι. Κι άλλος εδώ κίτρινος, σκοτώσαμε κι αυτόν. Τώρα πάμε να σκοτώσουμε και τους πράσινους. Τους πράσινους δεν θα είναι και τόσο εύκολο.
ή όχι θα είναι. Κοιτάξτε τον, τι κάνει, βλακίες. Δυο στο κρεβάτι τους. Α, όχι, πού πήγα χωρίς τα πράγματα. Και πρώτον πρέπει μαζί με το φύραο μου. Το σκοτώσανε το φίλο μου. Ή μπορεί και να μην είναι αυτός. Μουσκαρός ήταν να σκοτώνει. Και όλους τους ταράνισε και τους τηγάνισε. Τους ταράνισε και τους τηγάνισε. Όπως είδα στους κίτρινους. Τώρα. 1, 2, 3. Κοιμάται στα αυγά του αυτός. Ξέρω και μόνος μου. Α, όχι! Πόρε. Δεν πειράζει. Τώρα παιδιά, ελάτε να παίξουμε ό,τι παίζαμε και πριν. Ξέρω το ότι παίζαμε και πριν. Ελπίζω. Είναι και βέβαια τα μαθηματικά μας. Μαθηματικά παιχνίδια για νήπια. Θέλω αυτό. Αυτό θέλω να κάνω. Τέλεια. Εύκολα για μένα είναι αυτά τα μαθηματικά. Yes! Yes, yes, yes! Το ήξερα ότι αυτό θα είναι. Αυτό. Ναι. Μήπως είναι 200. Το ήξερα με την πρώτη. Αυτό. Τέλεια. Είμαι professional στα μαθηματικά. Όμως λίγο. Τα αγγλικά δεν τα ξέρω. Όμως εμένα κάπου 3 λάθη έκανα. Αυτό δεν πειράζει. Αυτό είναι. Ναι, τα μέτρησα. Αυτό είναι το πιο δύσκολο, παιδιά. Όμως αυτό είναι το πιο εύκολο, να πω την αλήθεια. Είναι στο τέλος, όμως είναι το πιο εύκολο. Άλιστα. Όμως τώρα εγώ θα κάνω αυτό. 6 ψηφίο. Yes. Yes. Oi. Και παιδιά, με αυτό είναι ναι. Τέλεια. Yes. Αυτό. Πάρα πολύ εύκολο. Yes. Τώρα. Yes. Εύκολο. Λίγο. Yes. Yes.
Αυτό είναι... Ναι. 0 γράφει. Αυτό το ήξερα από μόνος μου. Δεν χρειάζεται. Όπα, αυτό αγαπημένο μου. Ναι, ευκολιά. 80 με 80, 0. Το πιάσε να μου λάθαξε. Και μειών 30. 40. 7 μείον 63. 0. Το βάλαμε και με το 70, 80, 30, ναι. Εδώ άμα χάσεις τέλος, έχασες. Γιατί αυτό πάρα πολύ εύκολο είναι. Άμα τώρα ένα κάνεις ένα λάθος, τέλος, χάνεις. Γιατί πάρα πολύ δεν έχω λέξει. Σούπερ εύκολο αυτό είναι. Ναι, εδώ μπαίνει 40. Εδώ 0. Παιδιά, τώρα ξέρετε τι θέλω να κάνω. Θέλω να μπω στις ρυθμίσεις. Θέλω για συνάρια, όχι για μειών. Για 4 τάξεις, τι να κάνω. Να, για συν θέλω. Τι συν. Μπω με αρέσει αυτό, με αρέσει. Χίλια. Όχι, αυτό δεν θέλω. Θέλω για τάξη. Θέλω να δω πόσο εύκολο για τρίτη τάξη. Τόσο εύκολο. Εντάξει. Ναι. 1, 8, 100. 1, 8, 100. 181 δηλαδή. Εδώ. 67. 7, 6. Τι να... Α, ναι. Ναι. 7, 100. Να, τώρα σφημιστικά. 10. Όχι. Ναι. 3. 20%. 123. Εδώ. Ξέρετε να κάνω τα πιο δύσκολα. Όχι, θα μπούμε ξανά bedwars. Γιατί ωραίο που είχαμε οι bedwars. Το έκανα επίτηδες για να μην ξεκουράσει από το bedwars. Το έκανα bedwars επίτηδες γιατί είναι ωραίο και δεν μπορείς να ξεκουράσει άλλο. Όμως εγώ τώρα λέω να παίξουμε αλάκι block. Lucky blocks. Γιατί το παίζουνε 1813 εκατομμύρια άτομα. Το bedwars και το lucky blocks. Δεν ξέρω να πω την αλήθεια τι να κάνεις. Α, είναι ίδιο σαν... Οι συνδυο είναι σαν και το Minecraft τα lucky blocks. Θα περιμένουμε. Κάτω είναι 6 άτομα. Περιμένουμε και τα 6 και τα 5. Όχι, δεν είναι 7, 6. Α, αρχίσαμε τώρα. Lucky blocks όπως το λέω. Α, δεν είναι lucky blocks.
Α, ναι, Lucky Blocks είναι. Έλα. Τα πήρα σχεδόν όλα. Τέλος. Ο πάνω σπάω Lucky Blocks. Δεν προάρεσε, νουμπάκι. Βλακεία είναι. Πώς θα το λήξει? Α, δεν γίνεται να λήξει. Τι γίνεται? Νόμιζα σκοτώθηκα. Στοπ. Α, όχι, δεν είναι. Οπα! Το ήδη καλό είναι. Πώς θα το βάλεις? Πώς να το βάλεις στο κεφάλι σου? Εντάξει, σχολείς. Παιδιά, και τώρα θα κάνω. Θα αρχίσω. Έχασα. Παιδιά, εδώ τώρα τα Lucky Blocks τα έκανα. Μόνο 4 με άφησα. Και αυτά με φάμε. Γιατί έχει κρυό? Και αυτά θα με χρειαστούν. Για κάτι λόγο δεν ξέρω. Είναι Lucky Blocks να με αφήσει. Εντάξει. Μπλοκ. Εγώ θέλω μπλοκ. Τώρα. Φτιάχνω, πέρα φτιάχνω. Φτιάχνω, βέβαια, να φτιάχνω. Φτιάχνω με το αρκούδο, με το σπανάχνο. Τώρα, πάμε στους κόκκινους. Δηλαδή, 2 κλεβάτια τι έκαναν, σκότωσαν. Εμένα, το πιο σημαντικό εμένα δεν πρέπει να με σκότωσαν. Δηλαδή σκότωσαν 2 ομάδες, την πράσινη και την κίτρινη. Βλέπω ήταν κόκκινη. Ναι, κόκκινη. Τώρα πού να βρω κι άλλα μπλοκ? Για αυτή φάμε πάνω αντί για μένα. Σκάμι. Τι με έκανε. Εντάξει τώρα παιδιά, ξέρετε τι θα παίξουμε? Θα παίξουμε ξανά Bedwars. Όμως δεν κατάλαβατε καλά. Θα παίξουμε ξανά Bedwars. Δηλαδή δεν θα παίξουμε Lucky Box, Bedwars. Θα δείξω τι θα παίξουμε. Ξανά Bedwars θα παίξουμε γιατί δεν είναι, κανένας δεν το παίζει σχεδόν το Lucky Box. Είναι βαρετό. Τι απόσπας μπλοκ και Lucky Block και τέλος. Και σκοτώνεις άτομα. Βαρετό το Bedwars είναι όμως σκοτώνεις, προσέχεις. Γιατί με την πρώτη μας έβαλε. Και στην πράσινη, τη σπασμένη χώρα. Δεν καταλαβαίνω τι είναι, τι με εντάξει. Και με την πράσινη, τη σπασμένη χώρα. Θα κάνω. Εδώ ρε κίτρινε. Είδες το μαγικό κίτρινε. Δεν θα με κάνεις ποτέ στον κόσμο. Θα με πειράξει. Γιατί εγώ είμαι ο πιο καλύτερος Spiderman Pro 42. Τέλεια. Τώρα θα κάνω κι άλλο σε ένα prank. Αλλά δεν μπορώ. Φοβητσιάλι. Το ήταν
Αυτό πόνεσε, αυτό πόνεσε. Πόνεσε. Όμως δεν πειράζει. Εμείς μόνο οι δύο. Α, τέλεις. Κάποιος παιχταράς κι άλλος ήμουν. Όμως το πιο σημαντικό τώρα για μένα, εδώ για μένα, είναι μπλοκ. Γιατί δεν μπορώ κανονικά να χτίσω και να πολεμήσω. Γιατί με ζάλισαν εκεί. Το σίγουρο είναι. Τι φορά να μου κάνεις fake, να με ρίξει. Σιγά μην με ρίξει αυτό. Τώρα πάμε να σκοτώσουμε τους κύκνους. Όμως ελπίζω να μην μας κάνω κάτι. Εντάξει. Έχω προσπαθήσει να τους σπάσω. Στα κουματάκια! Αφού εκεί. Δεν πρόλαβα, παιδιά. Δεν πειράζει. Αυτό είναι παιχνίδι που πρέπει να κλαις. Τώρα. Εδώ. Παίρνω αυτό και αυτό. Εδώ, παίρνω αυτό. Και μαζεύω άλλα 9 ευρώ. 9 χρήματα. Τώρα 6 για να πάρω και τα καλά πράγματα, τα σημερινά. Άμα τα πούμε έτσι. Πάμε. Τώρα να πάμε και μπλοκ. Δηλαδή για να πώς θα μπορέσουμε να σπάσουμε σπίτια χωρίς μπλοκ. Παράδεκτο. Εσείς τι παίρνετε, κανονικά τέτοια στολή ή άλλη. Εγώ παίρνω κανονικά η τέτοια στολή με 2, γιατί πιο καλύτερη είναι. Κοιμάται ο άλλος στα αυγά του. Τρέχω. Όλος κοιμάται, να πω την αλήθεια. Δεν παλεύει τίποτα. Πάλεψε λίγο και μετά με άφησε. Με μία ζωή και μετά σκέφτηκε να με σκοτώσει. Δεν βολεύει. Να εξπάω τώρα στους κόκκινους θα κάνω γιατί πάρα πολλοί αυτοί έπεσαν. Με σκότωσαν με τα καλά πράγματα. Δεν θα βγουν αυτοί. Θα πάω. Θα δούμε τι κακό θα πάθουν τώρα. Δεν πειράζει, πρώτα τους κόκκινους, στους μπλε θα πάμε. Νομίζω τόσοι μάγκες με αυτό θα πάνε. Όχι. Εγώ έτσι δεν νομίζω. Είσαι 1, 2, 3. Το έσπασα. Είμαι. Πάρα πολύ έξυπνοι τελικά είναι τέτοιοι, ξέρετε παιδιά. Αυτοί οι επίτηδες δεν πάνε πουθενά, δεν πάνε ονό, δεν κάνουν για να έρχονται οι άλλοι να τους πάσουν κρεβάτι, όμως εγώ τους έσκοτωσα. Τώρα έμεινε μόνο να τους σκοτώσουμε και τέλος. Τελείωσε η ζωή τους.
μαλακιά τι τρέχει ακόμα μέσα, να δείξουν λίγο το καπάκι δηλαδή. Φαίνεται για εσείς επίσης. Όμως και εμένα δεν πάω. Εμένα μου πες. Κόκκινος δεν κατάλαβε ότι πρέπει. Ότι ήδη σκοτώθηκαν και δεν έχει άλλο τρόπο να φύγει. Τέλος, οι μπρε έμπλεξαν με πάρα πολύ σοβαρούς άνθρωπους. Έμπλεξαν. Έλα εδώ. Έχεις κι άλλους οι μπρε. Τέλος, τελευταία ζωή έχουν. Ποιος είναι ο πιο καλύτερο τέτοιο. Ναι, νομίζω ότι θα σας φύγουν με τέτοιο τρόπο. Πόσο έξυπνο. Δεν μπορώ να καταλάβω. Θα από πίσω του αρέσει και να με σκοτώσει. Το ήξερα. Δεν πειράζει. Θα εμείς να τους σκοτώσουμε κάποτε. Θα μου σπάσουν το κρεβάτι αυτοί οι κόκκινοι. Δεν μάθανε το μάθημα ότι δεν πρέπει στους μεγάλους να κάνουν και όλοι ακούσαμε τι πρέπει να κάνουμε. Τέλος. Δεν έχει ζωή άλλο. Θυμάσαι τι με έκανες στην αρχή, θυμάσαι. Τότε θα σε κάνω κι εγώ έτσι. Και μπλε έρχεται. Κατάλαβα, οι μπλε και οι κόκκινοι έγιναν τώρα ομάδα. Εμείς και έξι και άλλους δεν μπορούν να γίνουν ομάδα. Έγιναν ομάδα γιατί και στους δύο έσπασαν το κρεβάτι. Και ο Ζάτη. Ξέρεις γιατί παιδιά έγιναν ομάδα και έξι και άλλους και άμα με σκατώσουν και το κρεβάτι και εμάς και έξι και άλλους δεν θα μπορέσουν να φύγουν από την τέτοια να νικήσουν γιατί και αυτοί πρέπει να παλέψουν. Δεν πειράζει. Αυτό ακόμα δεν το ξέρω. Γιατί ήρθε ο μπλε και βοήθησε στο κόκκινο. Να, κόλλητα. Πίσω εμάς να μην σκοτώσουν. Βοήθεια. Μια ζωή. Σε παρακαλώ. Όχι. Έλα, σε παρακαλώ. Πήρα. Έλα. Δεν θα με πετύχουν. 0 ζωή έχω. Σε 0 ζωή δεν γίνεται να ζήσεις. Πώς έζησα. Δεν καταλαβαίνω. Ουί. Ποιος που δεν μας ακολουθάνε. Ποιος θα έγινε Boots Pants Pink. Πρέπει με την πρώτη σίγουρα να αγοράσουμε μήλο. Και πάρα πολύ καιράς γιατί βλέπω δεν θα τα πάμε σήμερα καλά. Δεν είναι σίγουρο. Γιατί με ζάλισαν αυτοί εδώ. Τέλος. Τώρα πολεμάω και τους νικάω. Καταλάβατε παιδιά το πλάνο. Τώρα πολεμάω και τους νικάω. Και θα αγωγεί και πλάνος πώς να τους σκοτώσουμε. Τέλος. 20/20. Ζωή έχω στα 20/20. Καταλάβατε παιδιά. Καταλάβατε. Τώρα έχουμε εδώ. Τον σκοτώνω. Τέλεια. Τους σκότωσα. Όμως δεν σπάσαμε το κρεβάτι ακόμη για αυτούς. Δεν πειράζει.
Λοιπόν, τώρα σίγουρα δεν είναι εδώ, γιατί όταν κάποιος σπάει το τέτοιο... Α, κατάλαβα που είναι, κατάλαβα. Πείτε στο έκανα τώρα, για να μην τους βρούμε κανένας. Κανένας μα μην τους βρει που είναι. Εδώ σίγουρα θα είναι. Όχι. Τυχαίει κάσο είναι ότι δεν είναι εδώ. Να, το έναν κόκκινο βλέπω. Θα πάω να τους σκοτώσω. Πήγα πίσω. Να, αυτόν που σκότωσα. Και να, ξανά αυτόν που θα σκοτώσω τώρα. Τώρα. 1, 2. Έτσι. Δεν θα κάνουμε τίποτα. Δεν θα με κάνουν τίποτα. Πολύτως. Ελπίζω. Τώρα τον κάνω έτσι. Δεν ζωή έχω. Ρε. Δεν πειράζει. Τώρα. Καταλάβαμε κόκκινοι είμαστε. Ετακτάνε. Ο Άγγελος σήμερα έφαγε 1000 ποτατάκια. Τώρα παιδιά, πάμε να σκοτώσουμε την ομάδα των μπλε, το πράσινο, γιατί την άλλη φορά θυμάμαι με σκότωσαν. Να τους κάνουμε εκδίκηση. Και ας έφυγαν αυτοί που έπαιζαν, δεν μου σκέξει κι άλλος. Και να έφυγαν αυτοί που έπαιζαν πριν, θα τους σκοτώσουν την πράσινη. Και δεν έχει τέτοιο για να τους σκοτώσουν όμως, γιατί την άλλη φορά με σκότωσαν που δεν είναι αυτοί, δεν πειράζει. Και αυτή είναι πράσινη, δηλαδή είναι πράσινη. Πάμε να σκοτώσω τώρα. Και ας πούμε και ας μπροστά. Και ας με τους κίτρινους βλέπω πάω. Και η πράσινη εδώ.
Τι ο τέτοιο έχει. Έλα, κίτρινε. Σπάσει, τι χέσε, τι κάθεσαι. Α, έσπασα δηλαδή. Δεν απελθώ. Ο ένας θα πρέπει να διάξει τι θα κάνω. Θέλω να τον πετύχω. Τώρα παίρνω αυτά τα πράγματα. Πάμε εδώ. Και παιδιά, άμα σας άρεσε το βίντεο, βάλτε like, εγγραφή. Και άμα σας άρεσε το βίντεο που έκανα 1 ώρα και 11 λεπτά, βάλτε like, εγγραφή. Γεια σας!